Κοιτάξτε, αρχικώς είναι η αντεπίθεση έχει λογική στρατιωτική, πρώτον και κύριον, για να το ξεκαθαρίσουμε, διότι οι Ουκρανοί από το Σεπτέμβριο, οι Ουκρανοί κατά τη διάρκεια όλου αυτού του χειμώνα, να το πούμε έτσι, της περίοδου του φθινοπόρου και του χειμώνα, το μέτωπο έμεινε γενικά σταθερό, πλην της περιοχής του Ντονιέτσκ και της ευρύτερης περιοχής στον Μπαχμούτ και σε 2-3 άλλες περιοχές, όπου υπήρξε μια προώθηση των ρωσικών δυνάμεων. Άρα, σε στρατιωτικό επίπεδο θα πρέπει να επιδείξει κάποια κινητικότητα η Ουκρανία. Τους τελευταίους μήνες παίρνει υλικό πολλά τεθωρακισμένα από τη Δύση, άρματα μάχης κτλ. Φυσικά αυτό μένει να δούμε αν μπορεί να τα αξιοποιήσει κανονικά με τον τρόπο το οποίο μπορεί να αποδώσουν τα μέγιστα, διότι πολύ απλά είναι πολλών ειδών. Καταλαβαίνετε ότι θέλει διοικητική υποστήριξη για διαφορετικά συστήματα, είναι από πολλά είδη λίγα. Δηλαδή έχουν πολλών ειδών τα άρματα μάχης, πολλών ειδών τεθωρακισμένα. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι αυτό δεν είναι εύκολο πράγμα και δεν είναι και πρακτικό από ένα σημείο και ύστερα. Άρα λοιπόν μένει να δούμε. Οι Αμερικανοί λένε ότι έχουν βοηθήσει στο να δημιουργηθούν 7-8 ταξιαρχίες μηχανοκίνητες και τεθωρακισμένες. Εν πάση περιπτώσει θα πρέπει να παράξει κάποιο στρατιωτικό αποτέλεσμα και για πολιτικούς λόγους, διότι βλέπετε ότι υπάρχουν προφανώς φωνές στη Δύση που λένε ότι πρέπει να σταματήσει αυτό, άρα να μειώσουμε τον εξοπλισμό των Ουκρανών για να τους αναγκάσουμε να διαπραγματευτούμε τους Ρώσους κτλ. Άρα λοιπόν και σε στρατιωτικό και σε πολιτικό επίπεδο έχει μια λογική το οι Ουκρανοί να περάσουν σε μια αντεπίθεση. Προφανώς όμως αυτό δεν σημαίνει ότι οι Ρώσοι θα κάτσουν να τους κοιτάνε. Έτσι. Ήδη στην περιοχή του Μπαχμούτ, εάν δεχτούμε αυτά που λένε βέβαια οι Ρώσοι, οι Ουκρανοί είναι πλέον ελέγχουν 2 τετραγωνικά χιλιόμετρα περίπου της πόλης. Οπότε καταλαβαίνετε ότι είναι στα πρόθυρα να χάσουν ολόκληρη την πόλη όταν η Βάγνερ ελέγχει 50.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει δηλαδή είναι πολύ κοντά να υποστεί η Ουκρανία μια μεγάλη ήττα και σε πολιτικό επίπεδο και σε επίπεδο προπαγάνδας, γιατί ξέρετε τον Μπαχμούτ έχει πλέον περάσει στο υποσυνείδητο των ανθρώπων και στην Ουκρανία αλλά και στο εξωτερικό ως κάτι σαν το Στάλινγκραντ. Ναι. Οπότε καταλαβαίνετε ότι έχει απόλυτη λογική το να παράξει να φέρει κάποια νίκη που θα αναπτερώσει και το ηθικό αλλά και θα οδηγήσει τη Δύση στο να συνεχίσει τη βοήθεια προς την Ουκρανία. Αυτό είναι το γενικό πλαίσιο. Τώρα φαίνεται ότι κάνουν κάποιες επιθέσεις οι Ουκρανοί, όχι μέσα στην πόλη του Μπαχμούτ, αλλά βόρεια και νότια της περιοχής. Φαίνεται ότι έχουν καταλάβει κάποιες θέσεις των ρωσικών δυνάμεων. Αυτό βέβαια πρέπει να δούμε πρώτον και κύριον αν αυτό μπορεί να αλλάξει την ισορροπία και θα συνεχίσουν να κινούνται οι Ουκρανοί και δεν θα τους αναχαιτήσουν οι Ρώσοι, και βέβαια πρέπει να δούμε αν όντως ξεκινάει η αντεπίθεση ουκρανική, και φυσικά θα πρέπει να δούμε και πού θα είναι η κύρια προσπάθεια, έτσι, γιατί καταλαβαίνετε ότι σε τέτοιου περιπτώσεις δεν διαλαλείς ούτε ότι ξεκινάω επίθεση ούτε πού θα χτυπήσω. Άρα λοιπόν είναι πολλοί οι παράγοντες που πρέπει να δούμε ακόμα. Κοιτάξτε να δείτε, είχαμε μιλήσει και πριν λίγο καιρό, είχαμε πει καμία πλευρά δεν είναι έτοιμη να διαπραγματευτεί, διότι η Ρωσία δεν κερδίζει τόσο σε σχέση με αυτά που έχει χάσει. Δηλαδή όλη αυτή η αποκοπή από τη Δύση, παρόλο που προφανέστατα η Δύση είναι που την έχει, την έχει ας πούμε εμπάρκο γενικώς, ο υπόλοιπος πλανήτης μια χαρά οι Ρώσοι συναλλάσσονται σε κάθε περίπτωση, αλλά καταλαβαίνετε ότι είναι πολύ μεγάλο το τίμημα να κόψεις έναν λαό ο οποίος είναι μέρος της ευρωπαϊκής κουλτούρας από κάθε άποψη, να την κόψεις στον ομφάλιο λόρο τουλάχιστον για μια γενιά, όπως καταλαβαίνετε αυτό που θα γίνει. Βέβαια. Άρα και σε οικονομικό και σε πολιτιστικό και σε επίπεδο κοινωνικό είναι πολύ μεγάλο το τίμημα για να εξασφαλίσουμε μόνο αυτή την περιοχή, την οποία προφανέστατα είναι 20% με 25% της Ουκρανίας μαζί με την Κριμαία, αλλά καταλαβαίνετε ότι δεν είναι ακόμα για τους Ρώσους εκείνο το αποτέλεσμα το οποίο θα βγει ο Πούτιν και θα πει μπορεί να υφιστάμεθα όλα αυτά που υφιστάμεθε, αλλά
αλλά άξιζε τον κόπο. Ναι. Ο Ουκρανός βέβαια καταλαβαίνετε ότι αν σταματήσει τώρα θα πρέπει να εξηγήσει ότι τελικά δεν νίκαγα μόνο στο Twitter, μάλλον γιατί νίκαγα μόνο στο Twitter και τελικά έχω ειρήνη με το να έχω χάσει 25% του εδάφους μου. Ναι, οι δυτικοί το έχουν καταλάβει, γι' αυτό τους λένε ότι πρέπει να σταματήσουν. Γιατί ξέρετε τι γίνεται. Οι Αμερικανοί αυτό που θέλουν να το πετύχουν, το πετύχανε, κύριε Τουστουκέα μου. Οι Αμερικανοί θέλανε να αποκόψουν τη Ρωσία από τη Γερμανία, να βάλουν την Ευρώπη μέσα ξανά στο ΝΑΤΟ και να τους βάλουν όλους μαζί εναντίον μετά της Κίνας και να ελέγξουν απολύτως στρατιωτικός και οικονομικός και ενεργειακός στην Ευρώπη και ειδικά τη Γερμανία. Αυτό το καταφέρανε από τον πρώτο μήνα του πολέμου. Όσο τώρα ο πόλεμος θα συνεχίζεται, τόσο θα κινδυνεύει οι Ηνωμένες Πολιτείες αυτή τη στρατηγική νίκη την οποία κατήγαγε, γιατί πλέον είναι στρατηγική νίκη αυτή, όπως καταλαβαίνετε, να τη θέσει ένα αμφιβόλο. Υπό την έννοια ότι αν κλιμακωθεί η κατάσταση, τότε δεν θα έχει τίποτα νόημα. Δηλαδή, αν πάμε σε δραματικές καταστάσεις, δεν θα έχει νόημα αυτό. Καταλαβαίνετε, θα πάμε σε άλλο επίπεδο τη σύγκρουση. Άρα, ό,τι συζητάμε για στρατηγική, υψηλή στρατηγική κτλ., θα πάει στον πρώτο. Άρα, λοιπόν, οι σοβαροί Αμερικανοί θέλουν να τελειώσει αυτή η υπόθεση. Δηλαδή, τα σοβαρά think tanks, δηλαδή το RAND. Έτσι, το πλέον, το κορυφαίο, η κορυφαία δεξαμενή σκέψη των ΗΠΑ, όταν σου λέει και βγάζει μελέτες που λέει ότι πρέπει να σταματήσει κτλ., το καταλαβαίνουν οι άνθρωποι, το πετύχαν αυτό που θέλανε. Ναι. Τι άλλο να κάνουμε, δηλαδή, να πάμε σε πυρηνικό πόλεμο? Άρα λοιπόν θα πρέπει να πείσουν τους Ουκρανούς, αλλά ξέρετε ποιο είναι το πρόβλημα τώρα? Γιατί το είπε ο κύριος Μπορέλ, λέει, ξέρουμε πώς άμα θέλουμε να το σταματήσουμε, πολύ απλά κόβουμε τα πυρομαχικά κτλ. Ναι. Το ερώτημα όμως, κύριε Τουστουκέα μου, είναι το εξής. Όταν οι Ρώσοι θα διαπιστώσουν ότι κόβουν τα πυρομαχικά στους Ουκρανούς, πώς είμαστε εμείς σίγουροι ότι θα σταματήσουν? Καταλάβατε τώρα που έχουμε μπλέξει? Έχουμε μπλέξει σε μια κατάσταση στην οποία δεν είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες με το Ιράκ, οπότε αποφασίζω εγώ απολύτως πότε αρχίζω, πότε τελειώνω, πότε επιταχύνω, πότε κόβω την ταχύτητά μου. Είναι και μια άλλη μεγάλη δύναμη δίπλα, η οποία έχει και αυτή το δικό της σχεδιασμό από ένα σημείο και ύστερα. Γι' αυτό είναι πολύ επικίνδυνη η κατάσταση, όπως καταλαβαίνετε. Ο κ. Ζελένσκι παίζει το πολιτικό του μέλλον, έτσι, γιατί ξέρετε όλους αυτούς τους μήνες που γίνεται στον Μπαχμούτ έχει, μάλιστα το λένε οι ίδιοι οι Ρώσοι, ότι η επιχείρηση στον Μπαχμούτ ονομάστηκε κρεατομηχανή. Ναι. Δηλαδή, επί της ουσίας, τραβάγανε όλες τις τραβάγανε εφεδρείες του Ουκρανικού στρατού να τις βάζουν μέσα και να τις αλέθουν. Να το πω έτσι. Το λέω πολύ κοινικά, χρησιμοποιώντας αυτό το οποίο λένε οι Ρώσοι. Φυσικά το ίδιο υφίστανται και οι ίδιοι. Αλλά δεν είναι το ίδιο γιατί στη μία είναι Ουκρανικό στρατός, στην άλλη είναι μισθοφόροι, οι οποίοι σε τελική ανάλυση, δεν θα πω ότι είναι επαγγελματίες, έχουν συμβόλαιο. Δηλαδή δεν είναι το ίδιο πολιτικός, καταλάβατε, για τον κύριο Πούτιν σε σχέση με τον κύριο Ζελένσκι. Είναι πολύ σημαντικό αυτό να γίνει. Γι' αυτό και ο Πριγκόζιν αυτή τη στιγμή τα έχει πάρει. Γιατί πλέον είναι ζήτημα πολιτικής ισορροπίας μέσα στη Ρωσία. Έχει να κάνει με το ποιος έχει μεγαλύτερη αξία, το μισθοφορικό στράτευμα του Πριγκόζιν, του κ. Πριγκόζιν ή ο επίσημος ρωσικός στρατός. Έχουμε το κάτι περίπου όμοιο συνέβη και με τον Καντήροφ και τους Τσετσένους στη Μαριούπολη, να υπενθυμίσω. Δηλαδή είναι μια κατάσταση στην οποία υπάρχει και, ξέρετε, είναι και σύγκρουση εξουσίας πολιτικής από ένα σημείο και ύστερα. Δηλαδή το ποιος έχει το πάνω χέρι στην ηγεσία και ποιος. Δηλαδή, και στην επόμενη μέρα με έναν τρόπο. Έχουμε εκλογές. Έχει εκλογές προεδρικές. Δηλαδή για σκεφτείτε τον Πριγκόζι να βάλει υποψηφιότητα. Αυτό ήθελα να το ρωτήσω. Δηλαδή, για σκεφτείτε το αυτό. Δηλαδή θέλω να πω ότι εδώ τώρα έχεις και αγώνα εξουσίας στη Ρωσία αυτή τη στιγμή. Όπως θα προκύψει και το ίδιο στην Ουκρανία, εάν και εφόσον δεν θα είναι η επίθεση αυτή που, που διαφημίζεται, έτσι, αυτή και θα είναι αποτυχημένη, εν πάση περιπτώσει.